Δημοσιογραφικοί και διπλωματικοί κύκλοι εκφράζουν την εκτίμηση ότι βαίνουμε προς εκτόνωση της κρίσης, καθώς υπάρχουν ενδείξεις ότι ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα οι χθεσινές δηλώσεις του ΟΖΑΛ πως το σεισμίκ θα κινηθεί στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Η δήλωση αυτή, την οποία επανέλαβαν και άλλοι Τούρκοι αξιωματούχοι, χαρακτηρίζεται από το πρακτορείο Reuters ως υποχώρηση της Τουρκίας. Εκτιμώντας τις εξελίξεις και τα νέα δεδομένα, η κυβέρνηση αποφάσισε να αναστείλει την εφαρμογή του άρθρου 7 της Συμφωνίας για τις Βάσεις, που προβλέπει την αναστολή της λειτουργίας τους. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Χρήστος Αρτζετάκης, παρουσία του Πρωθυπουργού, ενημερώθηκε το μεσημέρι στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου και την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων για την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί από στρατιωτικής πλευράς. Μετά την ενημέρωση, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δήλωσε ότι το πολιτικό πλαίσιο στο οποίο θα ενεργήσει η χώρα μας έχει ήδη διαγραφεί σαφέστατα από την υπεύθυνη κυβέρνηση. Παρακολουθούμε την κατάσταση με νηφαλιότητα και ψυχραιμία, υπογράμμισε, την οποία μας εξασφαλίζει η επίγνωση ότι ακολουθούμε την οδό του δικαίου, καθώς και η αποφασιστικότητά μας να αντιμετωπίσουμε όλα τα ενδεχόμενα. Ενεργούμε όπως θα ενεργούσε κάθε χώρα που σέβεται τους διεθνείς κανόνες, τόνισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δεν έχουμε όμως τη δυνατότητα να αποτρέψουμε την αφροσύνη άλλων με μόνη την πειθό και το παράδειγμά μας. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αναφέρθηκε επίσης στην πλήρη ετοιμότητα και στο αξιόμαχο των ενόπλων μας δυνάμεων που αποτελούν ασπίδα του έθνους. Ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου ενημέρωσε το πρωί τους αρχηγούς των πολιτικών κομμάτων για τις τελευταίες